Και πάλι κοντά σας, ακούτε όπως πάντα την αγαπημένη σας εκπομπή, την ραδιοεφημερίδα σας, την καθημερινή σας ραδιοεφημερίδα, με θέματα και από εδώ από την καθημερινότητα και από την Ελλάδα. Έχουμε κάνει την σύνδεσή μας με τον Νίκο Αρμένη, μας είπε τι ακριβώς συμβαίνει και εκεί, και αυτά βέβαια που συμβαίνουν και από όλο τον κόσμο μέσα από το ραδιοφωνικό μαγκαζίνο της Deutsche Welle, που επίσης καθημερινά ακούτε. Και όπως αναφέραμε και πριν, θα έχουμε θα κάνουμε όπως σας είπα και πριν, θα κάνουμε τη σύνδεσή μας με την Αθήνα. Είναι εδώ κοντά μου και ο Άγγελος. Καλό θα είναι να τον προλογίσουμε. Έχει ένα πλούσιο βιογραφικό. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει διαθέσει, θα πω, τη ζωή του στην τηλεόραση, στον κινηματογράφο. Είναι ένας νέος άνθρωπος. Έχουμε ένα πλεονέκτημα να έχουμε τέτοιους ανθρώπους στην Ελλάδα. Μιλάμε για τον Στάμο τον Τζάμι, ο οποίος είναι ο σκηνοθέτης του σύριαλ, όπου ξεκίνησε με 8 επεισόδια, φτιάξανε 9 και θα μας δώσει και κάποιες ειδήσεις. Τώρα έχει κάνει έναν κύκλο που είναι 12 επεισόδια. 12 επεισόδια. Ο δεύτερος κύκλος. Ήταν πρώτος κύκλος στο Μέγκα, ήτανε ο Άγιος Παΐσιος, και τώρα παίζεται ο δεύτερος κύκλος, έχει αρχίσει στην Ελλάδα. Και εδώ έχουμε τη δυνατότητα, όσοι βέβαια έχουν την δυνατότητα με τα μηχανάκια να το παρακολουθούν εδώ, γιατί εδώ μας έχουν το ίντερνετ από την Ευρώπη, έχουν αλλάξει τα τελευταία χρόνια τα συστήματα. Παρ' όλα αυτά όμως είναι αρκετοί που θα παρακολουθούν και εδώ. Να πάμε στην άλλη άκρη της γραμμής μας, που έχουμε τον κύριο Τσάμι. Κύριε Τσάμι, καλησπέρα από το Σίδνεϊ, καλημέρα στην Αθήνα. Καλησπέρα σας, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη φιλοξενία, σε εσάς και όλους τους ακροατές σας. Είναι μεγάλη μου τιμή και μεγάλη μου χαρά που θα συνομιλήσω μαζί σας για ένα τόσο όμορφο θέμα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για όλο αυτό τον μεγάλο πρόλογο. Αισθάνομαι λίγο περίεργα, γιατί το εγώ μας πρέπει να πέφτει λίγο, αλλά παρόλα αυτά σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Πρώτα απ' όλα είναι ο Άγιος και μετά όλα τα άλλα. Αν δεν ήταν ο Άγιος δεν θα γινόταν τίποτα. Κύριε Τσάμι, το ξέρετε ότι ο Άγιος Παΐσιος είναι προστάτης της Αυστραλίας, το γνωρίζετε αυτό? Εννοείται το γνωρίζω, και είναι πολύ ωραίο να ξεκινήσουμε την κουβέντα μας για τη σύνθεση μεταξύ του Αγίου Παϊσίου με την Αυστραλία. Από ό,τι γνωρίζω έγινε το 2023 και είναι πολύ, πολύ σημαντικό να αναφερθούμε ότι ο Άγιος Παΐσιος έχει επισκεφτεί την Αυστραλία. Βεβαίως, ήταν ένα πράγμα το οποίο θα θέλαμε να το ενθέσουμε, αλλά λόγω διάφορων μεγάλων θαυμάτων που έχει κάνει ο Άγιος δεν μπορούσαμε να το ενθέσουμε, και ήταν και πολύ δύσκολο το ταξίδι μας στην Αυστραλία την τότε περίοδο, γιατί έπρεπε να χωρέσουμε μέσα στα 12 επεισόδια, όπως πολύ σωστά αναφέρατε, όλο το βίο του. Πόσο δύσκολο πράγμα ήταν αυτό. Και θα κάνετε ένα ένθετο επεισόδιο, μόνο ξεχωριστό, το οποίο θα περιλαμβάνει στιγμές και στιγμές και θαύματα του Αγίου ή ταξίδια του Αγίου, όπως είναι το Σινά, όπως είναι το Άγιο Όρος, όπως είναι αυτόν τον αγώνα που έχει κάνει. Βεβαίως, για να κάνει αυτό το μοναστήρι. Ακριβώς, και ήταν πολύ σημαντική η προτροπή του τότε Αρχιεπισκόπου του Στυλιανού, που το 1977 τον είχε προσκαλέσει στο Γέροντα. Ξέρετε, γιατί ήταν πολύ σύντομη και η εκλογή του, ήταν, αν θυμάμαι καλά, 2 χρόνια από την εκλογή του. Είναι καταπληκτικό, γιατί συνοδευόμενος ο Γέροντας Παΐσιος, γιατί τότε δεν ήταν Άγιος, και είναι πολύ σημαντικό να το πούμε αυτό το πράγμα. Το 2015 έγινε Άγιος. Θέλω να θα σου πω μια πολύ γρήγορη ιστορία για το 2015. Πηγαίνω στη Σουρωτή, στο μοναστήρι που είναι και που έχει κοιμηθεί ο Άγιος. Θεσσαλονίκη. Όλοι ξέρουν τη Σουρωτή πλέον. Δεν ξέρω αν έχεις επισκεφτεί. Πρώτα απ' όλα, επειδή παρουσιάζεται σε αυτά τα επεισόδια, έχουμε πολύ άμεση σχέση με τη Γερόντισσα και με τις μοναχές, γιατί μας βοήθησαν πάρα πολύ. Ξέρεις και την αδελφή Ανά, εκεί.
Ξέρουμε τα πάντα, τα πάντα ξέρουμε. Δεν ξέρω αν πρέπει να τις αναφέρουμε. Ναι, όχι. Όχι, είναι μακριά, είναι μακριά. Πήγαμε που λες μαζί με συνεργείο τηλεοπτικό. Ήμασταν σε γυρίσματα στη Θεσσαλονίκη. Και λέω, παιδιά, θα πάω στον Άγιο Παΐσιο αύριο το πρωί. Ήταν η free day που είχαμε, μια Κυριακή. Μάλιστα. Ενώ όλοι ήταν κουρασμένοι και γυρίσαμε 12 η ώρα το βράδυ, 9 η ώρα το πρωί ήταν από τα 14 άτομα τα 11 στην είσοδο του ξενοδοχείου για να φύγουμε με τα βανάκια και να πάμε να προσκυνήσουμε τον Άγιο. Μάλιστα. Τότε δεν ήταν Άγιος ακόμα. Μετά από 10 μέρες ανακηρύχθηκε και Άγιος. Και λέω, κοίτα να δεις πόσο πήγε η συγκυρία να... Γιατί μέχρι τότε ήταν ο Πάτερ Παΐσιος. Πάμε στον Πάτερ Παΐσιο, στο μοναστήρι του Πατέρα Παΐσιου. Αυτό. Γίνεται λαοθάλασσα. Είναι μεγάλη ευλογία. Και όχι μόνο από την Ελλάδα, έτσι. Ναι. Και να σκύψεις και να προσκυνήσεις τον τόπο που τάφηκε και είναι πολύ μεγάλη ευλογία. Για να τελειώσω το προηγούμενο, γιατί είναι πολύ σημαντική η Αυστραλία στη ζωή και έχει ένα πολύ ωραίο, ένα ωραίο φινάλι η ιστορία μας. Ο γέροντας συνοδεύτηκε από τον ηγούμενο της Μονής Σταυρονικήτα, τον Βασίλειο Γοντικάκη, που παίζει τώρα στα επεισόδια. Λοιπόν, και έκανε ένα θόρυβο βέβαια πέρασμα, γιατί δεν ήταν, όπως είπαμε ακριβώς πριν, κυρία Μπατζή, δεν ήταν γνωστός, οπότε σε πολλούς. Και βέβαια ο Αρχιεπίσκοπος είχε διαγνώσει τη βαθιά του πνευματικότητα. Και σεβόντουσαν πάρα πολύ ο ένας τον άλλον. Είχαν πολύ αγάπη και σκεφτείτε ότι την τότε εποχή, τώρα μιλάμε για το 1977, πόσο δύσκολο ήταν. Ο Αρχιεπίσκοπος τον επισκεπτόταν πολύ συχνά στο Άγιον Όρος για να συζητήσει πνευματικά θέματα. Είχε ισχυρή πνευματική σχέση μαζί του. Και ένα πολύ ωραίο, το οποίο αυτό μας έκανε, που θα θέλαμε πάρα πολύ, γιατί έτσι μεταφράζονται οι χαρακτήρες αυτών των Άγιων ανθρώπων. Ήταν την ημέρα που θα έφευγε από την Αυστραλία, του είπε, γέροντα, μπορείτε να μας πείτε ένα πνευματικό λόγο? Και αυτός απλά έσκυψε, έκανε μόνο μια ελαφρά υπόκληση, και ο Αρχιεπίσκοπος ο Στυλιανός του είχε πει σε όλους τους παρευρισκόμενους του, βλέπετε, οι αγιορείτες πατέρες μιλούν με τη σιωπή τους. Τι καταπληκτικό πράγμα αυτό. Τι απλό και πόσο δυνατό και πόσο μεγαλειώδες. Να μπορούμε με τη σιωπή να μεταλαμπαδεύσουμε μια γνώση και να μπορέσουμε να συμπαρασύρουμε σε κάτι που μοιάζει απίστευτο, και εμείς προσπαθούμε ως ανθρωπότητα πάντοτε το απίστευτο να το κάνουμε πιστευτό, ενώ δεν χρειάζεται. Κοίτα, η αλήθεια είναι αυτό θα ήθελα να πω έτσι για τη σύνδεση της Αυστραλίας και του γέροντα και μετέπειτα. Και ο ανθρώπινος νου, σκέψου τώρα πόσο μπορεί η μαγεία της τηλεόρασης είναι ότι εσείς αποτυπώνετε όλο αυτό το συναίσθημα, όλη αυτή την ευλάβεια, όλη αυτή την ευλογία που είχε αυτός ο άνθρωπος, γιατί ήταν ένας άνθρωπος και έγινε Άγιος, και εσείς το αποτυπώνετε σε τέτοιο βαθμό όπου έχει αγκαλιαστεί το σύριαλ, όχι μόνο από την Ελλάδα από ό,τι έχω καταλάβει, γιατί πολλοί στο εξωτερικό το βλέπουν. Και εδώ στην Αυστραλία. Είναι πολύ ωραία η πάσα που μου δίνετε, γιατί αυτό μπορεί να είναι πολύ ωραία η πάσα, επιμένω, γιατί πραγματικά ήταν το πιο δύσκολο, ένα πολύ δύσκολο εγχείρημα γενικά, αλλά ήταν πολύ δύσκολο και από σκηνοθετικής προσέγγισης και πλευράς, το να μπορέσουμε και να μπορέσω να αποτυπώσω την αγιότητα. Δεν μπορεί να αποτυπωθεί η αγιότητα. Αυτό ήθελα. Ακριβώς αυτό ήθελα να ρωτήσω. Μα αυτό είναι η μαγεία. Δεν είναι μαγεία, είναι η εμπειρία η οποία έχεις και εσύ και η επιλογή των συνεργατών σου. Γιατί η αλήθεια είναι ότι ξέρω ότι έχεις μια ιδιαίτερη σχέση με τους συνεργάτες. Ξέρω ότι έχεις... Αγαπησιάρικη. Με αγάπη. Δεν γίνεται διαφορετικά και είναι άνθρωποι οι οποίοι... Περνάμε δύσκολα. Περνάμε δύσκολα, ξέρεις, στα συνεργεία. Κύριε Τσάβη, ξέρουμε, έχουμε δει και εδώ δηλαδή, και το ξέρετε και εσείς πολύ καλύτερα από μένα, ότι αυτού του εκκλησιαστικού τύπου ταινίες παλιές ήταν έτσι κάπως κλισέ, κάπως... Ήταν κλισέ, είχαν ένα περίεργο στυλ, ναι. Το συγκεκριμένο σύριαλ
βλέπουμε πλέον ότι έχει φύγει από αυτά τα στεγανά και έχει πλέον έχει πλησιάσει πιο πολύ στην πραγματικότητα, θα το πω εγώ. Στις ψυχές των ανθρώπων, νομίζω, γιατί η πνευματική αναζήτηση είναι πάρα πολύ μεγάλη και οι άνθρωποι τελικά αποδεικνύεται περίτρανα ότι θέλουν πνευματική τροφή. Δηλαδή θέλουν να ακούσουν για την αγάπη, θέλουν να ακούσουν για την ταπείνωση, θέλουν να ακούσουν για τη διάκριση, θέλουν να ακούσουν απλούς ανθρώπους χωρίς βαρύγδουπες δηλώσεις, που να μιλάνε πολύ μέσα στην ψυχή τους. Σαφώς ήταν πολύ δύσκολο το εγχείρημα για όλα αυτά που είπαμε. Εδώ πρέπει να δώσουμε ένα πολύ μεγάλο συγχαρητήρια στο σταθμό που πήρε ένα ρίσκο, το Μέγκα, για να παρουσιάσει τη σειρά μας. Να μου επιτρέψεις να πω, ο σταθμός είναι και οι άνθρωποι πίσω από το Μέγκα. Υπάρχουν και άνθρωποι. Εννοείται. Και ο ιδιοκτήτης, αλλά και η ομάδα ολόκληρη του κυρίου Σούσουλα. Κώστας Σούσουλας, αξιοσέβαστος, αξιόλογος και καλός συνεργάτης. Λίδια Μιχαήλ. Λιδία Μιχαήλ, Τίνα Βαρβαρέσου και όλη η ομάδα. Τίνα Βαρβαρέσου, μπράβο. Μυθοπλασίας, ναι, και είναι πολύ σημαντικό γιατί. Κάποτε δουλεύαμε σε ένα γραφείο όλοι εμείς, σε έναν όροφο, κάπως στην Πλάζ, να ξέρεις. Άρα αυτό, κύριε Σακελαρίου, είναι το πιο σημαντικό, γιατί αυτοί οι άνθρωποι έχουν δουλέψει τη δουλειά. Δεν μπήκανε κατευθείαν διευθυντικά στελέχη. Οπότε μπορούν να καταλάβουν τις αγωνίες και τους αγώνες που μπορούν να κάνουν οι καλλιτέχνες. Θα μου επιτρέψεις να πω ότι εσύ έχεις περάσει και από την ομάδα της παραγωγής στην οργάνωση και είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί γνωρίζεις και τα προβλήματα που έχει ένας παραγωγός. Άραγε θα μπορέσεις μέσα από το art, από το σκηνοθετικό κομμάτι, το οποίο εντάξει, θέλει η φαίωση να είναι ξεκάθαρη, αλλά από τη μία, από την άλλη, ξέρεις και τις δυνατότητες ενός παραγωγού και ξέρεις και τι μπορεί να κάνει η παραγωγή και ξέρεις πού μπορείς να φτάσεις και εσύ ως σκηνοθέτης. Άρα ήταν μια πολύ καλή συγκυρία όλο αυτό. Ήταν ένα πολύ ωραίο. Να ρωτήσω, εγώ είδα, δεν το έχω δει όλο το σύριαλ. Δεν έχει έρθει ακόμα. Όχι, τον πρώτο εννοώ, για τον πρώτο κύκλο. Έχω δει αποσπασματικά ό,τι μπορώ να δω έτσι από το ίντερνετ. Γιατί εδώ δεν έχουμε τη δυνατότητα, όπως εσείς στην Ελλάδα, να το δούμε. Θα τα καταφέρουμε αυτά. Ο Σούσουλας να είναι καλά. Εγώ θα σας κάνω μια ερώτηση και έχει να κάνει βέβαια με τα τοπία. Που εκεί και μόνο. Εντάξει, Ήπειρος, Μακεδονία. Και μόνο που βλέπεις. Που θεωρώ, έχω και μια σύνδεση την Ήπειρο. Προπάπους μου ήταν από τη Ζήτσα, τον είναι τα Γιάννενα. Οπότε ήταν. Εμένα ο πατέρας μου, θέλω να σου πω, έχει συγχωρεθεί, και είναι από τον νομό των. Από το Πογόνι και έχει μία. Νομίζω ότι είναι από τα ωραιότερα, η ωραία μας Ελλάδα. Είναι πολύ ξεχωριστή η φύση και έχει μια σιωπή, έχει ένα ηχόχρωμα διαφορετικό, νομίζω, αυτή η πλευρά της Ελλάδας. Ναι. Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι το έχετε πάρει πολύ ωραία, ζεστά, και δεν είναι μια δουλειά απλά. Πόσο δυσκολία είχαμε να γυρίσουμε, γιατί όσοι έχουν πάει στη Μονή στο Μίου αντιλαμβάνονται ότι αυτά τα 5 χιλιόμετρα που μπορείς να κάνεις από το μονοπάτι θέλεις 1,5 ώρα περπάτημα. Δεν είναι και εύκολο. Οπότε εμείς έπρεπε να μεταφερθούμε. Άκου να δεις τώρα. Μεταφερθούμε κάθε μέρα εκεί. Συγγνώμη. 22 μέρες γυρισμάτων. Ναι. Θα σου πω μόνο ότι έχω τον άνθρωπο ο οποίος δεν τον έχω εδώ τώρα. Είναι φίλος μας. Είναι από την Κόνιτσα. Κατεβαίνει κάθε χρόνο στην Ελλάδα και πηγαίνει στην Κόνιτσα. Είναι ο άνθρωπος ο οποίος άνοιξε το δρόμο για τη Μονή. Και κάνατε δηλαδή αυτή τη διαδρομή, εγώ την έχω περπατήσει όταν ήμουν. Και διαφορετικά. Είναι φοβερό το πώς. Κάνατε όλη αυτή τη διαδρομή με όλο τον εξοπλισμό από την αρχή μέχρι την είσοδο του. Φοβερό. Κάθε μέρα. Τουλάχιστον για 22-23 μέρες. Η παραμονή μας ήταν 40 μέρες γυρισμάτων, οπότε αντιλαμβάνεστε ότι μείναμε 2,5-3 μήνες στο Κόνιτσα. Και ήταν πολύ συγκινητική επίσης και η συνεισφορά όλων των απλών ανθρώπων. Όλοι οι άνθρωποι προσπαθήσαν με τα 4x4 να μας πηγαινοφέρνουν κάθε μέρα, να είναι πάντοτε πρόθυμοι για ό,τι ζητήσουμε.
Τους αγαπώ πολύ και τους ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου, τους απλούς ανθρώπους της Κόνιτσας, οι οποίοι δώσανε τον καλύτερο τους σε αυτό, όπως και όλοι οι συνεργάτες που είπαμε πριν. Να κάνω άλλη μια ερώτηση όσον αφορά βέβαια τα τοπία. Είναι αλήθεια ότι έχει δοθεί μάλλον πρώτη φορά άδεια να γυριστεί μυθοπλασία στο Άγιο Όρος? Είναι αλήθεια αυτό? Κοιτάξτε, έχω την ευλογία να συνεργάζομαι με τον σεναριογράφο μας, τον Γιώργο Τζοτζάκα, έναν πολύ αξιόλογο άνθρωπο που πρώτα απ' όλα είναι το κείμενο, έτσι, για το πώς μπορεί να αποδοθεί όλο αυτό το πράγμα, με την έρευνα που έχουμε κάνει όλα αυτά τα χρόνια. Με τα λόγια τα κατάλληλα, μέσα από δηλαδή δεν είναι ένας απλός διάλογος. Δεν είναι εύκολο. Δεν είναι μια βιογραφία ενός πολιτικού, ο οποίος βγήκε και είπε, είναι ένας Άγιος. Θέλει γνώση, θέλει πολλή έρευνα, είναι επίπονες καταστάσεις, γιατί κάποιες φορές μπορεί και να... Και φαίνεται η δουλειά αυτή. Διάφοροι πειρασμοί. Και φαίνονται, μπράβο, ακριβώς. Βλέπαμε 5 χρόνια, που σε αντίθετες περιπτώσεις, όπως ξέρετε πάρα πολύ καλά, στα 5 χρόνια θα κάναμε 5 δουλειές. Αλλά εμείς επιλέξαμε για πρώτη φορά στη ζωή μας να μας δοθεί αυτή η ευλογία, κυρίως από τον γέροντα Εφραίμ, τον γέροντά μας από τη Μονή Βατοπεδίου, που είχε αυτό το όραμα για να μπει η ευχή, το Κύριε Ιησού Χριστέ ελέησον μες στο σπίτι μας και η εικόνα της Παναγίας. Οπότε πήραμε αυτή την ευκαιρία και δημιουργήσαμε αυτή τη σειρά. Με ρωτήσατε για το Άγιο Όρος. Ναι. Με τον Γιώργο λοιπόν έχουμε ξανακάνει άλλη μια σειρά, όντως είμαστε πρώτοι παγκοσμίως, που γυρίσαμε μυθοπλασία μέσα στο Άγιο Όρος. Είχαμε κάνει και στο παρελθόν μια άλλη σειρά, αν θυμάστε, το Μπλε, το οποίο παίχτηκε μόνο στον Αλφα Κύπρου, αλλά γίνεται χαμός στο διαδίκτυο. Είναι η πρώτη φορά που ο Άρης ο Σεβρετάλης υποδίθηκε έναν μοναχό. Άκου τώρα, ναι, είναι κάποια αποσπάσματα που έχουμε δει μεμονωμένα με κάποιους διαλόγους. Ναι. Αυτό να ξέρεις, μας το συζήταγε κάποιος, ότι υπάρχει στην Κύπρο ένα πολύ ωραίο σύριαλ, έτσι, και μας το έλεγε και δεν μπορούσαμε να καταλάβουμε εμείς στην Ελλάδα τι γινότανε. Όχι εδώ στην Αυστραλία, εκεί στην Ελλάδα, φαντάσου. Ωραία, άρα συνδυόμαστε πολύ από ό,τι καταλαβαίνω. Πολύ ωραία, πάρα πολύ όμορφο. Ο Άγιος έχει βάλει τη... Τώρα, όσον αφορά... Όσον αφορά τώρα την... γιατί ο Άγιος Παΐσιος, ένας από τους πιο σύγχρονους Αγίους, ο Άγιος Πορφύριος, ο Άγιος Παΐσιος. Τι είπετε συνέχεια, δεν μας είπες? Κάτι έχουμε συζητήσει, έχουμε ακούσει μάλλον κάτι. Είναι να γίνεται κάτι κάθε χρόνο με τα θέματα του Αγίου? Θα παίζουν, θα γίνονται, θα έχουμε... Όχι. Απλά δεν ξέρω αυτό που λέτε. Το μόνο σίγουρο είναι ότι, να το πάω λίγο πιο αλληγορικά και λίγο πιο αλληγορικά, ότι είναι εμείς οι Έλληνες και ο ελληνισμός έχουμε έτοιμα σενάρια. Δηλαδή έχουμε τους βίους των Αγίων μας. Οπότε θα είναι καλό να μπορέσουμε να συνεχίσουμε αυτό το έργο, και όχι μόνο εμείς, και άλλοι συνάδελφοι καλλιτέχνες εννοείται, γιατί βλέπουμε πραγματικά ότι ο κόσμος το αναζητά. Σε αυτή την περίοδο υπάρχουν κάποιες σκέψεις, δεν είναι τίποτα ανακοινώσιμο, γιατί μόλις τώρα, ας πούμε, τελειώσαμε και όλη τη διαδικασία του μοντάζ, τα VFX, τα οποία ήταν αξιόλογα και πολλά. Ναι. Σίγουρα θα χρειαζόντουσαν. Αλλά θέλει πολύ μεγάλη έρευνα και πολύ διάβασμα. Μας υπόσχεσαι δηλαδή ότι θα συνεχίσεις, συσσαγωγικά θα συνεχίσεις κάτι το οποίο μπορεί να αφορά έναν άλλον Άγιο? Νομίζω ότι πλέον... ανοίγουν οι δρόμοι. Ναι, ανοίγουν οι δρόμοι, και αν μπορούμε να αφήσουμε κάτι φεύγοντας από αυτό το κόσμο, ένα έργο, νομίζω ότι αξίζει να εξελισσόμαστε και να μπορέσουμε να είμαστε ακόμη πιο δημιουργικοί. Αυτή η οδός νομίζω σου δίνει τη δυνατότητα. Παρόλα αυτά χρειάζονται άνθρωποι με όραμα, παραγωγή με όραμα, και αφού κάναμε την αρχή, νομίζω ότι όλοι θα μπορέσουν να βοηθήσουν σε αυτό το δρόμο. Έχεις κάποιον που θέλεις να... Δηλαδή από την ομάδα, όλη η ομάδα φαντάζομαι ότι έχει δώσει το 100%. Θέλω να ευχαριστήσω όλο τον κόσμο.
δεν θα πω το κλισέ από το πρώτο μέχρι το τελευταίο, γιατί ο Άγιος δεν θα ήθελε να υπάρχει κανένας τελευταίος. Όλοι είμαστε πρώτοι στην ειδικότητά του και στη θέση του. Ακριβώς. Γι' αυτό υπάρχουν ειδικότητες. Γι' αυτό υπάρχουν ειδικότητες. Δεν είναι πρώτος και τελευταίος, είναι ειδικότητες. Ακριβώς. Είναι όλοι με το ρόλο τους και υπάρχουν όρια και κανόνες σε μια σειρά. Εγώ είχα την ευλογία να μπορέσω να το κάνω αυτό το πράγμα, γιατί είχα πραγματικά αξιόλογους συνεργάτες. Εννοείται το σεναριογράφο μας τον Γιώργο τον Τζάκα, οπωσδήποτε όλη τη σκηνοθετική ομάδα που υπήρχε κάτω από εμένα, όλα τα παιδιά, ο Κώστας ο Τριανταφύλου. Ο Κώστας ο Τριανταφύλου έκανε διεύθυνση φωτογραφίας. Ναι, είναι πολύ φίλος μου και έχουμε ξανακάνει πάρα πολλές δουλειές και τον πρώτο κύκλο τον έκανε ο Κώστας. Πάρα πολύ. Είναι ένας αξιόλογος καλλιτέχνης και σπουδαίος άνθρωπος. Τα VFX που ήταν πολύ μεγάλο στοίχημα για όλα αυτά που είδατε, τα πουλάκια στο Σινά και όλα τα υπόλοιπα που θα δείτε. Ο κολορίστας μας, ο Πανίκος ο Πετρίδης και ο μουσικός μας, η παραγωγή μας, η εκτέλεση παραγωγής της Φως. Ποιος έκανε από τη Φως, θυμάσαι ποιος... Εκτός από το Στέλιο τον Κοτιόνι, που είναι ο αρχηγός. Ο Στέλιος ο Κοτιόνι και ο Ρέστης ο Πλακιάς. Ήμασταν όλοι εκεί από πάνω συνέχεια. Τα μοντάζ έκανε στη Φως. Ναι, ο Λάπης ο Χαραλαμπίδης. Ένας εξαιρετικός καλλιτέχνης και συνάδελφος, ο οποίος έδωσε και αυτό την πινελιά του στη σειρά μας. Πάρα πολύ ωραία. Ακούω ένα-ένα τα ονόματα και είναι... Δεν μπορώ να κρίνω εγώ. Αλλά θα σου πω ότι εντάξει, με τέτοια ομάδα σίγουρα από επιλογές έχουν γίνει πολύ σωστές και μπράβο και η Φως είναι μια εταιρεία παραγωγής η οποία εντάξει, βλέπεις ότι έχει όραμα και αυτό επιχειρούσε να κάνει και ο Στέλιος ο Κοτιόνης και η Μαριλένα. Ναι. Δηλαδή συνδεόμαστε πολλά χρόνια με τα παιδιά και ήταν πολύ δίπλα μας. Επί της ουσίας και η συνεργασία ήταν μία από τις καλύτερες που θα μπορούσα να έχω. Είσαι τυχερός, γιατί θα μπορούσε να είχαμε πάει σε μια άλλη ομάδα παραγωγής. Κατάλαβες. Άρα, εγώ επειδή δεν ξέρω τα ονόματα αυτά, εγώ τα ξέρω από τους τίτλους όταν πέφτουν οι τίτλοι. Συγγνώμη. Αλλά αντιλαμβάνομαι ότι υπάρχει πλέον μια καινούργια γενιά στην Ελλάδα. Είναι καινούργια γενιά, είναι ακριβώς, που βλέπουν τα πράγματα με ένα εντελώς διαφορετικό μάτι, γιατί τώρα φανταστείτε δεκαετία του 80 να έπεφτε αυτό το θέμα να γίνει παραγωγή. Δεν υπήρχε περίπτωση. Τώρα υπάρχει... Νομίζω τα βλέπουν κανονικά τα πράγματα. Δηλαδή υπάρχει όραμα. Αυτό είναι το κανονικό νομίζω. Και έτσι πρέπει να είναι. Είναι καλό. Ναι, εννοείται. Και έτσι πρέπει να δοθεί μια καινούργια ελευθερία στους καλλιτέχνες και κοιτάξτε, αυτό το αποτέλεσμα ήταν και σας ευχαριστούμε που το αντιλαμβάνεστε και λέτε ότι είναι ένα ωραίο αποτέλεσμα. Χρειάζεται χρόνο, δηλαδή όταν δώσεις χρόνο στον καλλιτέχνη και στη σωστή ομάδα, νομίζω δεν μπορεί να υπάρχει κάτι λιγότερο από αυτή την ποιότητα, γιατί έχουμε πάρα πολλούς έξυπνους και ικανούς συναδέλφους στην Ελλάδα, οι οποίοι μπορεί να κάνουν καταπληκτικά πράγματα. Ακριβώς. Καταπληκτικά πράγματα. Έχει δίκιο. Θέλει χρόνο και θέλει το όραμα να το αγκαλιάσουν κάποιοι κοιτώντας την πραγματική ουσία των πραγμάτων. Τι να πούμε, έχεις καλύψει όλα τα... Ναι, είναι... Νομίζω αυτό είναι ένα τένις μεταξύ μας, γιατί και ήσασταν πάρα πολύ ευγενείς, ακούω, καταλαβαίνω, μπορεί να είμαστε τόσα χιλιόμετρα μακριά, τόσες ώρες μακριά, αλλά αυτό το κάνουμε και παρέα, δεν το έκανα μόνος μου, το κάνετε και εσείς και πραγματικά σας ευχαριστώ και πάλι για τη φιλοξενία σε εσάς, στους ακροατές σας. Εμείς που μας έδωσες αυτή τη δυνατότητα να μιλήσεις μόνο σε εμάς αυτή τη στιγμή. Γιατί είναι πολύ σημαντικό για την Αυστραλία, για τον Άγιο Παΐσιο, πώς συνδέεται ο Άγιος Παΐσιο με την Αυστραλία και ποιος είσαι εσύ που το έχεις καταφέρει αυτό και πώς έχεις μεταφέρει αυτή την εικόνα του Αγίου στην τηλεόραση με τόσο ωραίο και ευγενικό τρόπο, με την ομάδα σου φυσικά, αλλά πάντα υπάρχει ένας αρχηγός, ένας leader. Δεν έχει να κάνει αν υπάρχει ομάδα, κάπου οδηγείται η ομάδα, από κάπου ξεκινάει. Αυτό λίγο. Συγχώρεσέ με να το κρατήσω αυτό. Θεωρώ ότι ο Άγιος ήταν δίπλα μας. Ο Άγιος και τις δύσκολες στιγμές που
που χρειαστήκαμε παραπάνω βοήθεια και σπρώξιμο ήταν πρωτίστως αυτός ο οποίος μας βοήθησε και μας έσπρωξε. Εγώ αυτή την ερώτηση ήταν η τελευταία ερώτηση, ακριβώς αυτή ήταν. Γιατί ήταν πολύ δύσκολα τα γυρίσματα. Αν κατάλαβες ότι υπήρχε η παρουσία του. Ναι, δεν ξέρω αν θέλει να απαντήσει. Δεν το ξέρω. Είναι κάτι πολύ προσωπικό. Αντιλαμβάνομαι ότι δεν ξέρω, άμα θέλετε πείτε μας εσείς. Πείτε μας. Η παρουσία του Αγίου ήταν, είναι και θα είναι πάντοτε εμφανής και θα είναι πάντοτε δίπλα μας και πολύ ισχυρή και πολύ δυνατή. Συνέβησαν πάρα πολλά πράγματα τα οποία μπορούμε να κάτσουμε ώρες να συζητήσουμε. Θα σας πω ένα απλό περιστατικό για να μην μπούμε στα πολύ βαθιά πνευματικά και μπορεί κάποιος να μας αμφισβητήσει. Εγώ θα σας πω ότι στον πρώτο κύκλο, κατά την περίοδο του COVID, από όποια περιοχή φεύγαμε για γύρισμα, την επόμενη μέρα έκλειναν οι περιοχές. Δηλαδή, αν μέναμε μία μέρα παραπάνω, δεν θα μπορούσε να συνεχίσει. Που καταλαβαίνετε το κόστος όλο. Ναι. Τα lockdown ήταν. Ζήσατε κι εσείς μια πιο άγρια, νομίζω, κατάσταση. Και η παρουσία του Αγίου ήταν σε απλά πράγματα και σε πολύ ακόμη πιο πνευματικές αναζητήσεις που είχαμε. Δηλαδή, μας δινόντουσαν λύσεις από εκεί που δεν το περιμέναμε. Ενώθηκαν πάρα πολλοί άνθρωποι οι οποίοι μπορεί να μην ήταν μέσα σε αυτό. Όλη αυτή η αγκαλιά και η αγάπη του Αγίου τους έφερε κοντά, ώστε αυτοί οι άνθρωποι που μπορεί να μην είχαν ιδέα, μπορεί να μην είχαν ιδέα, και δεν μιλάω μόνο για συνεργείο ηθοποιούς, και απλό κόσμο που ερχόταν να μας βοηθήσει. Βλέπατε ότι με κάποιο τρόπο η αγκαλιά του και όλη αυτή η αγάπη του τους κράταγε στο γύρισμα και αναζητούσαν να μπορέσουν να παραμείνουν στον χώρο του γυρίσματος ακόμη 5 λεπτά. Θεωρώ ότι η πνευματική ωφέλεια δεν είναι μόνο στην τηλεόραση, αλλά είναι καθ' όλη τη διάρκεια της αναζήτησης της ζωής του Αγίου. Πολύ ωραία. Λοιπόν, ήταν ένας ωραίος επίλογος. Θα μπορούσαμε να σε κρατήσουμε άλλη μια ώρα, να ξέρεις. Είναι πολύ ωραία η παρέα, αλήθεια. Όποτε θέλετε μπορούμε να ξανασυζητήσουμε, και με μεγάλη μου χαρά και για την ευγένειά σας και για την τόση αγάπη σας. Εμείς ευχαριστούμε, γιατί υπήρχε η αποδοχή και ήταν και πολύ σημαντική όλη αυτή η κουβέντα που κάναμε. Καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια. Καλό Πάσχα να πούμε, γιατί καλό Πάσχα. Και οι μέρες του Πάσχα σιγά σιγά. Καλό υπόλοιπο Σαρακοστής. Καλό υπόλοιπο Σαρακοστής. Και αν μπορέσουμε κάτι μέσα σε όλες αυτές τις Άγιες μέρες να διαβάσουμε και να δούμε τι θα έκανε ο Άγιος, ας κάνουμε και εμείς. Ας ταπεινωθούμε πιο πολύ, ας έχουμε μεγαλύτερη αγάπη και ας κάνουμε μια αγκαλιά σε φίλους και εχθρούς. Μια συγχώρεση. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Την καλημέρα στην Ελλάδα. Να είσαι καλά. Ευχαριστούμε. Ο κύριος Στάμος Τσάμης, σκηνοθέτης του Αγίου Παϊσίου, του Σύριαλ. Ο πλήρης τίτλος είναι Άγιος Παΐσιος από τα Φάρασα στον ουρανό. Είναι ο πλήρης τίτλος και είναι ο δεύτερος κύκλος αυτή τη στιγμή στο Μέγκα.